Άλλε νάδα. Άρα νάδα. Τους έφαγες. Κάτι ακούω. Κρύφτηκε. Θα να βγάλω ακουστικά για να ακούγονται και οι πυροβολισμοί. Τουρ. Ωραία, κάτσε να πάρουμε εδώ. Αφού ακούγονται Και. λίγο. Μάλλον εγώ τις ακούω. Λοιπόν, τώρα βγάλαμε τα ακουστικά και τώρα γίνεται... Όχι μην πατάς Ραφαέλα, μην πατάς. Άλλε Χούφεν. Άλλε νάντε. Άλλο νάντε. Μόλις τελείωσε έπαιζε εγώ. Το βγαίνουμε πολύ. Ναι. Καλά εσένα τραβάει. Εντάξει, αφού φαίνομαι εγώ στην αντανάκλαση στο τέτοιο. Πού είναι ρε? Πρόσεχε, θα τραβάει. Checkpoint. Κοίτα τώρα, κοίτα κομπίνα τώρα. Κοίτα. Με βγάλεις βόμβα. Ναι. Άλλα νάντε. Άλλε νάντε, γκρανάντα. Πού είναι, πού έρχονται? Loser. Άλλε νάντε, τεμπόλ. Όχι, μη. Κοίτα μάνα. Όλα. Κοίτα το PSP. Τι σε μένα καλέ, το PSP. Αφού παίρνεις εσύ τώρα, δεν Τι να κάνω. Άλλα νάντε. Τραβάς καλέ. Εκεί είναι, ρε. Στόχευσε, μη δείχνεις στον αέρα, χάνεις πέρασες. Για κουρέσει. Στον αριστερά, πρώτα. Πάρε μία στον κόλλο. Μπες μέσα, ρε, και τσέκεις από. Το τσεκίς από εδώ δεν χρειάζεται. Φαίνεσαι κι εσύ. Να σε βαρε που πάρε. Τώρα κοίτα. Κλείνω. Όχι, μην κλείσεις.